Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny. Στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε εμείς σήμερα, πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα μας, ποιο θέμα θα κάνουμε σήμερα, για να δούμε ρε παιδιά τι θέμα θα βγει για σήμερα, για να δούμε. Βασίλισσα νερού, έχει λόγο που βγαίνει αυτή η βασίλισσα. Αυτή η βασίλισσα λοιπόν βγαίνει γιατί φεύγουμε από μια μεγάλη, μακριά περίοδο που πήγαιναν όλα λάθος, όλα σταματημένα, όλα δεν κουνιότανε τίποτα και τα βλέπαμε όλα θολά, στα επαγγελματικά, στα ερωτικά ιδιαίτερα, γενικά στον πλανήτη πήγαινε όλο λάθος. Ήμασταν όλοι σε μια φάση ψευδαισθήσεων, ψάχναμε τις ευκαιρίες μας, ψάχναμε να βρούμε ένα σκοπό. Άρα λοιπόν όλοι ήμασταν σε μια αναποφασιστικότητα, είχαμε επιλογές, αλλά κάναμε τις λάθος επιλογές. Δεν μπορούσε το μυαλό μας να διαχειριστεί τις καταστάσεις. Δεν είναι περίεργο αυτό και μας πήγαιναν όλα στραβά, να το πω έτσι, που θα μπορούσαμε να το πούμε και σαν καντεμιά, θα μπορούσαμε να το πούμε, ναι, βγαίνει το διαβολάκι μας, okay. Πολλά πεντάκτηνα όπως βλέπεις, 6 πεντάκτηνα, 10 πεντάκτηνα και το διαβολάκι στη μέση. Έχουμε ενέργεια του Ταύρου εδώ, του Εγώκερου και του Παρθένου. Έχουμε την ενέργεια του Καρκίνου. Βασικά έχουμε νερό και γη έντονη, πολύ έντονη ενέργεια, που σημαίνει τώρα ότι εσύ θα πάρεις αυτά που μέχρι τώρα δεν είχαν κάποιο αποτέλεσμα, δηλαδή έχεις κάνει κάποιες μακροπρόθεσμες ίσως επενδύσεις, μακροπρόθεσμη επένδυση στην αγάπη, στα επαγγελματικά σου, αλλά όλα αυτά σου βγάζαν μία ανασφάλεια. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα όλα αυτά να τελειώσουν και να αρχίσεις να βλέπεις κάποια βήματα, το 26 κάποια βήματα θα γίνονται προς το καλό, μέχρι 27, 28, 29 και γύρω να έχουμε μια ισορροπία, δηλαδή να πεις τώρα αυτό είναι, τώρα ό,τι ζητάω γίνεται με έναν τρόπο. Και έτσι σιγά σιγά η ανθρωπότητα θα αρχίσει πάλι να βλέπει κάποιες πιο αισιόδοξες πινελιές στη ζωή της, ενώ μέχρι τώρα πηγαίνανε, είπαμε, όλα λάθος. Ξεκινάμε με 10 ξύφη, αφήνουμε πίσω λοιπόν κάτι πάρα πολύ άσχημο, κάτι το οποίο μας είχε κάνει να καταρρεύσουμε με προδοσίες, αποτυχίες κτλ. Δύσκολη κάρτα, πάρα πολύ δύσκολη, ειδικά ό,τι έχει να κάνει με την νοημοσύνη, γιατί λες εδώ πέρα ότι ρε εσύ, δεν γίνεται να τα κάνω όλα τόσο λάθος. Δεν τα έκαμνες λάθος, οι καταστάσεις δεν μπορούσαν να διορθωθούν και λόγω των ενεργειών και τώρα λοιπόν που κατάλαβες ποιος είναι δίπλα σου, ποιος δεν είναι δίπλα σου, προχωράς με άλλον τρόπο, δηλαδή με άλλη ενέργεια, γιατί φεύγει το άγχος σιγά σιγά και αρχίζουμε να ηρεμούμε. Γίνεσαι βασίλισσα ξυφών από βασίλισσα νερού, δηλαδή τώρα πια η λογική σου θα δουλεύει τελείως διαφορετικά και έρχεται μια δικαίωση σε σένα, σε όλες αυτές τις μάχες που έχεις δώσει, βλέπεις σπαθιά εδώ, χαμός. Μια δικαίωση γιατί πλέον θα βάζεις και πιο καθαρά όρια στη ζωή σου και στους ανθρώπους που έχεις γύρω σου. Στα 7 πεντάκτηνα που πήγαμε τώρα, μας λέει με τον Ταύρο ότι ήρθε η ώρα να γυρίσει και πλούτος πίσω και στα επαγγελματικά σου, να σε στηρίξει και ο κόσμος, δηλαδή είχες και μία ενέργεια εκεί ότι δεν σε στήριζε ο κόσμος, ίσα ίσα σε πρόδιδε, δέχτηκες πολύ μεγάλες προδοσίες σε ό,τι αφορά τον κόσμο. Μάλιστα, οπότε με τα 7 πεντάκτηνα όντως υπάρχει βάση για τις επιτυχίες που έρχονται, που είσαι σε αναμονή, είπαμε ίσως και χρόνια για αυτές τις επιτυχίες. Άρα λοιπόν βοήθεια έρχεται στη ζωή σου, θα δείξεις ευγνωμοσύνη τώρα, θα αρχίσεις να μαζεύεις πολλά αποτελέσματα θα βλέπεις. Θα έχεις στόχους διαφορετικούς γιατί πέρασες μέσα από τη φάση του ερημίτη. Σου έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές ότι εμένα μου αρέσει αυτή η κάρτα
γιατί έχει ένα βαθμό δυσκολίας που τη δυσκολία αυτή δεν θα τη γλιτώναμε. Αλλά πήραμε τα μαθήματα από τη μία, με πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας, αλλά κάναμε την εσωτερική μας, βρήκαμε την ψυχή μας, κάναμε την εσωτερική μας ενδοσκόπηση, κάναμε ενδοσκόπηση και βρήκαμε την ψυχή μας και είδαμε ότι σε αυτόν τον κύκλο που βρισκόμασταν ήμασταν τελικά μόνοι. Δηλαδή δεν μας καταλάβαιναν, θέλεις να το πεις, έπρεπε να αλλάξουν πράγματα, θέλεις να το πεις, ήμασταν μόνοι. Και τώρα, από τη στιγμή που κοιτάς προς το παρελθόν και λες αυτός με πρόδωσε, εκείνος με πρόδωσε, τέλος πάντων εσύ ξέρεις τι σκέφτεσαι, βλέπεις ότι έχεις μια βάση. Και, βλέπεις πήρες τα μαθήματά σου πύργους, ακριβώς αυτό. 10 ξύφοι, μου ξεκινάς με τους 10 ξύφους και τον πύργο, μιλάμε τώρα, έχει ζήσει τα τελευταία 15 χρόνια, όχι απλά καταστροφές, άστα να πάνε. Δηλαδή, έχεις περάσει καταστάσεις οι οποίες πραγματικά σου γκρέμισαν ό,τι είχες θεμελιώσει, έτσι πίστευες ότι είχες κάποια γερά θεμέλια σε κάποιες καταστάσεις και αυτό σου είχε κάνει εσένα, σε τραυμάτισε πραγματικά πάρα πολύ, βρέθηκε σε ένα χάος που αυτό όλο ήθελε να σου δημιουργήσει τις αλλαγές στην ουσία, δηλαδή να ζήσεις ριζικές αλλαγές στη ζωή σου, γιατί έπρεπε να αλλάξεις τα πράγματα με τον ένα ή τον άλλον τρόπο. Και έτσι λοιπόν πάμε που πάμε, για να δούμε που πάμε. Πάμε στον κόσμο, πάμε σε μια ενέργεια τώρα που έρχεται, είπαμε, και ολοκληρώνεται. Τι πράγμα, να δούμε ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη εικόνα για μας εκεί έξω, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα και να αλλάξουμε τους σκοπούς μας. Εκεί που πηγαίναμε κάπως λάθος. Τώρα λοιπόν υπάρχουν άλλα πράγματα για μας, καινούριος κύκλος, καινούργιοι κύκλοι, ο κόσμος έχει να κάνει και με το εξωτερικό, κάποιοι ίσως βρεθείτε και εκεί, με τον υπότι Ξυφών, ακριβώς αυτό είναι η στιγμή των αποφάσεων. Και μάλιστα τώρα που διανύουμε, βρισκόμαστε, κάτσε να σκεφτώ λίγο, ναι, μπαίνουμε και στην εποχή, στο μήνα του Ιχθύ, αφήνουμε τον υδροχόο πίσω, αλλά αυτός ο μήνας που μας περνάει, αυτή τη στιγμή που διανύουμε τώρα, είναι ένας μήνας ο οποίος ανεξαρτοποιούμαστε από κάποια πράγματα και ελευθερωνόμαστε από τον Πλούτονα και από τον Ποσειδώνα και από τον Κρόνο, που αυτό για όλη την ανθρωπότητα είναι τεράστιο βάρος, θα φύγει από πάνω του. Είπαμε πηγαίνει στον κρυό, εκεί επειδή είναι πρώτο ζώδιο δεν πιάνει τόσο πολύ τους υπόλοιπους, οπότε είμαστε καλά σε εισαγωγικά, γιατί έχουμε πάρει και πολύ σκληρά μαθήματα στα συναισθηματικά, τονίζω, τα τελευταία 15 χρόνια στα συναισθηματικά. Όλοι μας έχουμε πάρει πάρα πολύ σκληρά μαθήματα και τώρα θα τα δούμε τα πράγματα με άλλη καθαρότητα, με άλλη δύναμη και με άλλη αλήθεια. Το θέμα είναι να είσαι μέσα στην ενέργεια αυτή. Για να δούμε τι άλλο λες. Ναι, ο τροχός ακριβώς. Ο τροχός όμως δεν είναι μια απλή κάρτα, έτσι. Καμία κάρτα δεν είναι απλή, αλλά ο τροχός έχει μια βαρύτητα, δηλαδή κύκλος, είναι κύκλος ζωής. Βλέπεις πόσο, δηλαδή, έχει κανένα δίμηνο, τα ανοίγματα είναι σχεδόν ίδια. Όλα τα ανοίγματα μοιάζουν, όλα, αλλά είναι σχεδόν ίδια τα ανοίγματα τώρα αυτά. Τι κάνει τώρα λοιπόν, παίρνει το σύμπαν λοιπόν, είπαμε, την κατάσταση στα χέρια του για να φέρει τις αλλαγές που εσύ έπρεπε να μπει στον ερημίτη για να αρχίσεις να σκέφτεσαι ότι δεν σου αξίζει όλη αυτή η κατάσταση που ζεις. Πήρες τα μαθήματά σου, έχουμε και την Πανσέλινο τώρα, ό,τι αυτές τις μέρες τώρα στο λιοντάρι, που θα δούμε, βλέπεις εδώ τις εκρήξεις που γίνονται, το αναφέραμε, έχει και κάνα 2 εβδομάδες, 3, βλέπεις τι γίνεται γύρω μας, έχουμε ενέργεια λιονταριού εδώ, αλλά είναι και η Πανσέλινος του χιονιού νομίζω, που σημαίνει ότι θα νιώσουμε πιο κρύα γύρω μας από ποτέ, δηλαδή ότι πόσο μόνοι είμαστε και ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για να αλλάξουμε αυτή την ιστορία. Και όχι μόνο στα ερωτικά, στα επαγγελματικά, στους φίλους, στα οικογενειακά μας, δηλαδή θα αλλάξουμε τα πράγματα σε όλους τους τομείς, όχι μόνο σε έναν. Και με τον ακόλουθο Ξυφών λέει θα πρέπει να προσαρμοστούμε σε καινούρια δεδομένα και να είμαστε σε επιφυλακή, γιατί τώρα λαμβάνουμε πολύ μεγάλη γνώση, κάτι που δεν είχαμε στο παρελθόν,
και αυτό ερμηνεύεται με το ίντερνετ, γιατί τα ξύφη έχουν να κάνουν και με το ίντερνετ, άρα η γνώση που θα λαμβάνουμε από εδώ και πέρα θα είναι τρομερά γρήγορη και θα πρέπει, λέει, να προσαρμοζόμαστε σε αυτά τα καινούργια γεγονότα. Πάμε λοιπόν στο μέλλον. Ο ιεροφάντης, πολλοί έχετε απευθυνθεί σε κάποιον ιερέα, κάποιον πνευματικό, κάποιον άνθρωπο να σας καθοδηγεί τέλος πάντων, για να βγείτε από αυτά όλα να βρείτε την καθαρότητα του μυαλού σας, γιατί είπαμε όλα στο μυαλό μας είναι. Περίμενε. Με τα 3 κύπελα ήρθε η στιγμή να γίνουν κοινωνικές αλλαγές ανά τον κόσμο και ανά την περιοχή σου, την οικογένειά σου, την κοινότητά σου τέλος πάντων, θα μοιραστείς με άλλους ανθρώπους τη χαρά σου και αυτό που αυξάνεται είναι η δημιουργικότητά σου, συγκλονιστικό. Έχω τον Βασιλιά Πεντάκτηνων, έχουμε λοιπόν, δες τώρα, επιστροφές 7 πεντάκτηνα, κύκλος που γυρίζει και φέρνει και κάτι από το παρελθόν. Έχω έναν Βασιλιά Πεντάκτηνων, είτε καινούρια γνωριμία είναι, είτε κάτι από το παρελθόν. Έχετε κάποιο στη ζωή σου, ο οποίος και ξέρει τι θέλει. Και εμπιστοσύνη και ασφάλεια θα νιώσεις και προστασία θα νιώσεις. Ένας άνθρωπος λοιπόν που έχει πρακτικό μυαλό αρχικά και θα κοιτάζει τη ζωή σας με πρακτικότητα. Θα σε προστατεύει με κάθε τρόπο και με τα 3 πεντάκτηνα θα μπεις σε μία φάση συνεργασιών. Μπορεί να το γνωρίσεις αυτό το άτομο, αν είναι καινούρια γνωριμία, στον επαγγελματικό σου χώρο, μπορεί να δουλεύει σε τράπεζα, λογιστική, τέλος πάντων, σε ό,τι έχει να κάνει με νόμισμα, και εσύ το ίδιο. Γενικά δείχνει πολλές συνεργασίες και πολλές ενέργειες να ενώνεσαι με άλλα πρόσωπα γύρω σου, δηλαδή με φίλους γνωστούς κτλ. Σε περίπτωση τώρα που είστε τρίτα πρόσωπα εδώ εσείς, θα προσέξετε λίγο γιατί θα αποκαλυφθούν πράγματα εδώ. Θα έχουμε αποκαλύψει με την Πανσέλινο αυτή. Και δεν θα είναι καλές οι αποκαλύψεις, δηλαδή έχουμε πύργο και θα έχουμε και κάποιες επιθέσεις σε περίπτωση που είστε τρίτα πρόσωπα κρυφά και δεν είναι κάτι γερό. Βλέπεις πολλά τριάρια βλέπω εδώ και 3 ξύφη, 3 κύπελα, 3 πεντάκτηνα, 3 ξύφη. Αν είστε σε τέτοια περίπτωση, εδώ πέρα θα προσέξετε, κρατήστε κάποιες αποστάσεις αυτό το χρονικό διάστημα, γιατί λέει θα αναγκαστείτε θα πονέσετε πάρα πολύ, γιατί θα δημιουργηθεί τραύμα και από αυτό. Ότι θα φανερωθούν, ειδικά αν είστε και στον επαγγελματικό χώρο μαζί, θα φανερωθούν πράγματα τα οποία μπορεί να χάσετε καταστάσεις, τη δουλειά σας ίσως κτλ. Δεν θέλω να σε τρομάξω, όχι, θέλω να σε προστατεύσω, οπότε θα πάρε κάποιες αποστάσεις μέχρι τουλάχιστον στις 21 του μηνός, Φεβρουαρίου. Οκ. Να αλλάξει αυτό το κλίμα εδώ πέρα. Τέλος πάντων, εύχομαι να μην γίνει κάτι που να σας ταράξει εδώ πέρα, αλλά εγώ είπαμε ότι πρέπει να πω αυτό που βλέπω. Είσαι λοιπόν σε μια φάση που πρέπει να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου, το είπα και το ξανάπα. Στα ερωτικά αλλάζουν τα πράγματα και τα βλέπεις και εσύ διαφορετικά, γιατί λες θέλω να φερθώ έντιμα και δίκαια, γιατί έτσι τέτοιος άνθρωπος είμαι και θα βάλεις και πολύ καθαρά όρια. Κάποια κορίτσια εδώ πέρα πάτε για διαζύγιο, όλο αυτό θα ξεκαθαρίσει μέσα από αποφάσεις δικές σας όμως, που μπορεί εσείς να έχετε ένα τρίτο πρόσωπο και να λέτε ότι ήρθε η ώρα να το ζήσω αυτό στην πραγματικότητά του και όχι να κρύβομαι, οπότε να ολοκληρωθεί κάτι που εγώ πρόδιδα κάποιον. Δηλαδή βγαίνει πολύ έντονα αυτή η ενέργεια, έτσι, τις προδοσίες και τα λοιπά, αλλά ξαναλέω, δείχνει ότι κάποια κορίτσια θα πάρετε αποφάσεις γιατί θέλετε, λέει, να είστε έντιμα και να ζήσετε αυτό που θέλετε να ζήσετε. Βλέπεις, έχω τον Γάμο εδώ, τον Ταύρο πολύ έντονο, ο Ταύρος, πω χαμός γίνεται με τον Ταύρο. Οι Ταύροι ξαναπαίρνουν την κατάσταση στα χέρια τους μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, τουλάχιστον πάνε σε μία 7 ετία τώρα κοντά και τώρα έτσι μέχρι τα γενέθλιά τους, περίπου 3 μήνες ας πούμε, τόσο δεν θέλει νομίζω, θα πρέπει να πάρετε τις αποφάσεις σας. Και ποιος είναι απέναντι από τον Ταύρο δεν ξέρω αστρολογικά, οπότε και εσείς θα το δείτε λίγο, όποιον τον ενδιαφέρει, ας γράψει στο Google, ας γκουγκλάρει να δει ποιος είναι απέναντι από τον Ταύρο. Το θέμα είναι ότι σε όλους μας έρχονται αυτές οι αλλαγές.
σε όλους μας. Τέλος πάντων, και αυτή η πανσέλινος η συγκεκριμένη παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Βλέπεις, όντως εδώ μας το πάει ότι είναι η πανσέλινος του χιονιού, έχει έτσι την κάρτα που θα ξυπνήσουν και λίγο κάποια ένστικτα δικά σας λίγο πιο αγριεμένα, δηλαδή μέχρι τώρα μπορεί να είχατε μια παθητική στάση και τώρα να το γυρίσετε λίγο και να γίνετε πιο αυστηροί, πιο σκληροί, πιο ξέρω τι θέλω, πιο δουλεύει η λογική μου η τετράγωνη και πάω όπου πάω γνωρίζοντας πλέον, ενώ μέχρι τώρα δεν ήσασταν στο σκοτάδι. Δηλαδή, παράδειγμα, μπορεί να είστε σε μία σχέση και να πιστεύετε ότι είστε δύο και να αποκαλυφθεί ότι κάποιος είναι παντρεμένος ή να πρέπει εσείς να αποκαλύψετε ότι είστε παντρεμένες. Ένας χαμούλης εδώ, όπως καταλαβαίνεις. Έχουμε όμως τέτοια θέματα εδώ. Τέλος πάντων, τον τροχό κρατάω εγώ που έχει να κάνει με το πεπρωμένο μας τώρα. Το πεπρωμένο, αν υπάρχει μια κάρτα για το πεπρωμένο, είναι ο τροχός, έτσι. Άρα τι μας λέει αυτός, ότι έχει στα χέρια του το σύμπαν, τον έλεγχο, και τα κρατάει στα χέρια του και εδώ έχουμε να κάνουμε με το κάρμα και τις απρόσμενες αλλαγές. Γι' αυτό σου λέω πρόσεχε λίγο εδώ πέρα. Απρόσμενες αλλαγές δίπλα σε πανσέλινο, δεν ενθουσιάστηκα και πολύ και με τον ακόλουθο ξυφών και με τον υπότι ξυφών δηλαδή, και ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει και με το εξωτερικό επίσης. Οι αλήθειες εδώ αποκαλύπτονται. Άρα προσέχουμε για να έχουμε που λένε. Για πάμε να κάνουμε εδώ πέρα κάποιες ερωτήσεις τώρα, να δούμε τι γίνεται. Ίσως πάρουμε κάποιες λεπτομέρειες διαφορετικές. Για να δούμε εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε πάνω στον τροχό να δούμε τι γίνεται. Τι είναι αυτό που αλλάζει. Μας λένε κάποιες ότι έχουμε μια βάση να πάρουμε πολύ ωραία πράγματα στο μέλλον. Για να δούμε. Να μας δοθεί η αξία. Άρα δεν μας δινόταν η αξία στο παρελθόν. Σε όλα τα επίπεδα. Μπορεί και στα επαγγελματικά μας. 7 πεντάκτηνα. Έχουμε λίγο, λοιπόν, μία βάση σε ό,τι αφορά τα ερωτικά μας, άρα με τα καρμικά ιδιαίτερα. Εδώ λέει με τους εραστές, να το πω έτσι, ότι συνδέεστε, κατ' επιλογή δηλαδή, τώρα όταν θα είστε μαζί, με αυτόν τον άνθρωπο που θα είστε και εσείς και αυτός ή αυτή θα είναι η επιλογή σας, δηλαδή θα ξέρετε που πάτε. Είπαμε στο παρελθόν δεν ξέραμε, ήμασταν στα χαμένα λίγο. Τώρα όμως λέει ξέρετε που πάτε, σε ένα βασιλιά πεντάκτηνο, εδώ έχουμε και τις καινούργιες οριμές, δες το να, τι ωραίος που είναι, τσακ, πάρα πολύ ωραίος, πάρα πολύ ξέρω τι θέλω. Είμαι άνετος, δεν έχω πρόβλημα να σου δώσω την αξία σου, ίσα ίσα μου αρέσει να σε θαυμάζω, δες τι ωραία, πολύ ωραία, συγκινήθηκα τώρα. Όντως. Λοιπόν, μου αρέσει να σε θαυμάζω, δεν έχω κόμπλεξ. Πολύ σημαντικό αυτό στους ανθρώπους. Για να δούμε εδώ με τον υπότι ξυφών. Πρέπει να οριμάσεις, λέει εδώ. Εντάξει. Ίσως όχι μόνο εσύ, ίσως και το άλλο άτομο που σε ενδιαφέρει. Και με την πανσέλινο και με τις αποκαλύψεις, εδώ κάποιος θα μετακινηθεί, θα πάρει αποφάσεις και θα έχουμε μετακομίσεις εδώ, αλλαγές ριζικές, κάποιος αποφασίζει να κλείσει ένα κύκλο παράδειγμα και να φύγει στο εξωτερικό για δουλειά, επίσης παίζει και αυτό ρόλο και εκεί ίσως χρειάζεται να προσαρμοστείτε. Βγάζει και το Παρίσι έντονα εδώ, μακάρι να μπορούν να πάει ο κόσμος στο Παρίσι ή όπου θέλει τέλος πάντων. Έτσι έχετε ανακαλύψει και πήρατε όλες τις πληροφορίες με πολύ άσχημο τρόπο ποιος είναι ο εχθρός σας, τον βρήκατε, σας αποκαλύφθηκε ποιος είναι ο χειρότερος εχθρός σας, ταραχτήκατε αρκετά βλέπουμε εδώ, σας ήρθε σαν πάρα πολύ άσχημο νέο όλο αυτό και με τη βασίλισσα ξυφών που πέφτουν τα κορίτσια τώρα πάνω εδώ, λένε τα κορίτσια ότι για την αγάπη τώρα θα φερθώ με έναν πολύ τίμιο τρόπο και ανεξάρτητο τρόπο, γιατί η βασίλισσα ξυφών είναι και ανεξάρτητη, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Με την καλή έννοια το λέω, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν φοβάται να μείνει μόνη της, δεν φοβάται να διεκδικήσει. Με αυτόν τον τρόπο το λέω. Έτσι λοιπόν βάζεις καθαρότατα όρια και επίσης μας μιλάει για πολύ άμεσες επικοινωνίες, δηλαδή ότι έχουμε πολλά ξύφη όπως είδες, οι επικοινωνίες εδώ θα γίνουν άμεσα. Και οι καινούριες και σε ό,τι αφορά το παρελθόν σου. Εδώ βέβαια μέχρι στιγμής δείχνει περισσότερο για καινούριες γνωριμίες ή για σχέσεις που είναι μπλεγμένες με γάμους και τέτοια, με τρίτα πρόσωπα.
Στον ερημίτη επάνω βγαίνει το αγόρι. Άρα είναι στη φάση που περνούσες εσύ μέχρι τώρα. Ανακαλύπτει λοιπόν το αγόρι, γιατί μας το έλεγε ξεκάθαρα ότι όταν θα έρθει θα ξέρει τι θέλει, και βλέπεις κοιτιέστε εσείς οι δύο, γιατί σου αναφέρω πάρα πολλές φορές παίζει πολύ σημαντικό ρόλο που είναι το ζευγάρι σε όλα αυτά. Κοιτιέστε λοιπόν και σκέφτεστε το ίδιο πράγμα, τη σχέση σας. Ταραγμένοι και οι δύο, και βλέπεις ότι τώρα ο πύργος είναι στην πλευρά του αγοριού. Δηλαδή παίρνει τα μαθήματά του, άρα κάτι καταστρέφεται εκεί για να ξαναχτιστεί, είπαμε, γερά. Πάνω στον πύργο λοιπόν λέει ακριβώς αυτό, ότι ήσασταν σε λάθος στιγμή, είχατε συναντηθεί σε λάθος στιγμή στη ζωή σας. Έπρεπε να γίνουν όλα αυτά που γίνανε για να έρθει η σωστή στιγμή, να έρθείτε στο σωστό χρόνο, να το πω έτσι. Έτσι είναι τα καρμικά, πάντα έχουν εμπόδια, τα οποία πολλές φορές είναι και ακατόρθωτο να τα ξεπεράσεις. Δεν είναι υποχρεωτικό, ξέρεις, να τα ξεπερνάμε τα εμπόδια. Δηλαδή υπάρχουν οι δυνάμεις, αλλά πολλές φορές μας εγκαταλείπουν οι δυνάμεις στην διαδρομή, γιατί είμαστε και εξαντλημένοι. Και δεν ξέρω και πόσες μάχες έχεις δώσει με το καρμικό σου και σε πόσες ζωές. Τώρα αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Με την κάρτα του κόσμου δείχνει ότι ο κόσμος θα γίνει το σπίτι σου, δηλαδή κόσμος θα γίνει το σπίτι σου, κάπως ακούστηκε. Εντάξει, γίναμε λίγο, ξέρεις, οι άνθρωποι μπορούμε να πάμε παντού εύκολα τώρα. Αυτό που έλεγα λοιπόν είναι ότι έτσι πως ενώθηκαν οι χώρες τώρα, μπορείς να βρεθείς παράδειγμα σε μία άλλη χώρα και να το νιώσεις και σαν σπίτι σου σε εισαγωγικά, να πεις αύριο θα πάω στην Ισπανία να χτίσω κάτι καινούριο. Παράδειγμα σου λέω. Κάτι τέτοιο εννοεί εδώ για κάποιους, όχι για όλους μας παιδιά, δεν θα φύγουμε όλοι να μεταναστεύσουμε, αλλά με την καλή έννοια πάντα, γιατί τώρα θα έχουμε αλλαγές προς αυτό. Προσαρμογή λοιπόν, ειδικά αν παίρνετε κάποιο διαζύγιο και αλλάζετε κατοικία, εδώ θα προσέξετε επίσης τα πολλά νεύρα, γιατί δείχνει ότι είστε σε μία φάση που έχετε φτάσει σε πολλά αδιέξοδα και δεν πάει άλλο. Οπότε λίγο αν έχετε παιδί εδώ πέρα ή παιδιά που δείχνει, προσέξτε το αυτό, γιατί είναι κάτι πολύ ευάλωτο και το ξέρετε καλύτερα από μένα. Εδώ όσοι είστε για το διαζύγιο, να το πω έτσι, κρύβεται ή εσείς ή το άλλο άτομο τρίτο πρόσωπο και ίσως γι' αυτό και τα νεύρα να είναι σπασμένα. Αλλά βλέπουμε ότι πρέπει να γίνει αυτό, είπαμε, για να ξαναχτίσετε τη ζωή σας γερά. Δεν είναι γερό αυτό που υπάρχει. Με τον Ιεροφάντη έχετε απευθυνθεί σε ένα πνευματικό, εδώ βγαίνει πολύ μεγάλη τύχη επάνω σας, τύχη, τροχός, και σκέψου ότι είναι σαν τον τροχό αυτή η κάρτα, μία τύχη που σας είχε εγκαταλείψει, ξαναλέω, για 15 έως 18 χρόνια και παραπάνω είναι, αλλά ειδικά τα τελευταία 15 έως 18 χρόνια, πάνω στα τρία κύπελα δείχνει ότι αυτό που είπα πριν, ότι θα κάνετε μια διαφορετική καινούρια κοινότητα, θα ενωθείτε ίσως με μέλη της οικογένειάς σας. Έχουμε και αυτές τις πληροφορίες εδώ. Με ένα παιδί σας μπορεί να ενωθείτε τα κορίτσια, να είχατε μαλώσει. Έχουν συμβεί πολλά. Είναι και πολλά τα χρόνια, έχουν συμβεί πολλά σε αυτό το χρονικό διάστημα. Έχουμε δηλαδή ενώσεις εδώ. Τρία πεντάκτηνα. Είστε σε μια φάση που μπορεί να μετακινηθείτε και για τα επαγγελματικά σας σε άλλη πόλη, σε άλλη χώρα και θα αποδώσει πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή τα αγόρια μπορεί να ήταν στο εξωτερικό ή να φύγουν στο εξωτερικό και έτσι να μετακομίσετε όλοι μαζί για να γίνουν κάποιες συνεργασίες εδώ που θα αποφέρουν πάρα πολλά χρήματα, στόχοι στα επαγγελματικά και εκπαίδευση ταυτόχρονα. Και στα τρία ξύφη, βλέπεις είναι ο κλέφτης εδώ. Εδώ προσέξτε, είπα ότι εάν είστε σε μια κατάσταση τριών ατόμων, προσέξτε να μην μείνετε μόνοι σας τώρα με το χειρότερο τρόπο. Είναι μια δύσκολη ενέργεια που εγώ πρέπει να την πω, δεν θα συμβεί σε όλους, αν είναι δυνατόν, αλλά δώστε λίγο προσοχή σε αυτό, το βγάζει έντονα. Πάμε λοιπόν να δούμε εδώ. Έχουμε και, είπαμε, και την επανασύνδεση που κοιτιέστε και την καινούρια γνωριμία. Έχουμε λοιπόν εδώ ερωτικές καταστάσεις με την καινούρια γνωριμία. Αυτός ο τύπος λέει δεν κρατιέται, θέλει να έρθει να σε συναντήσει. Μπορεί να έχει και ένα παιδί αυτός ή εσύ ή παιδιά, τέλος πάντων θέλει να έρθει να σε συναντήσει. Εδώ τώρα πρόσεξε στις καινούριες γνωριμίες. Δεν το βγάζει για όλους,
πρόσεξε, αλλά αν δεν έχει ξεκάθαρη κατάσταση με τα τρίτα πρόσωπα, δεν θα κάνεις κάτι μαζί του, είναι θέμα αυτό. Εντάξει, καλά, το ξέρεις τώρα πια, έχεις προσαρμοστεί σε καινούρια δεδομένα, αλλά δεν θα κάνεις κάτι μαζί του σε περίπτωση που σου πει «Α, τώρα χωρίζω, είμαι στα χωρίσματα και τέτοια». Θα χωρίσει και μετά θα κάνεις. Όσο και αν σε πονάει, γιατί θα έχουμε θεματάκια εδώ πέρα. Για να μην ζήσουμε άλλα θεματάκια, εδώ είναι τι μαθήματα πήραμε, έτσι. Τώρα πρόσεξε, με τον χρόνο. Αν δεν έχεις πάρει τα μαθήματά σου, θα ζήσεις δύσκολες καταστάσεις εδώ. Ναι, εδώ δείχνει ότι ναι, πραγματικά όσοι είναι σε μια τέτοια κατάσταση βρίσκονται σε μια κατάσταση διαζυγίου. Η αλήθεια είναι αυτή. Μπορεί και εσύ είπαμε. Είναι δύσκολα θέματα. Αλλά επειδή ακούει πολλοί κόσμος, θέλω να προσέχετε αυτό, ότι δεν είναι για όλους. Και για αυτούς που είναι, πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα για να οδηγηθείτε σε πιο γερά πράγματα στο μέλλον. Το άλλο που μας λέτε εδώ είναι τα κορίτσια ότι έχετε πολλές προσδοκίες για το μέλλον και καλά κάνετε. Ούτως ή άλλως λέτε έχω παλέψει Μαρία πάρα πολύ καιρό για να κάνω να αλλάξω κι εγώ. Δηλαδή και εσύ έπρεπε να αλλάξεις, όχι μόνο το άλλο το άτομο. Θέλεις λες τα άτομα που σε περιβάλλουν τώρα να είναι πιο ξεκάθαρα με σένα και μου λες ότι θέλω να κοιτάξω το μέλλον, ενώ κοιτάς το παρελθόν, εσύ που πας για την επανασύνδεση, λες θέλω να έρθει να μου ξεκαθαρίσει για να δούμε αν έχουμε κοινό μέλλον μεταξύ μας. Για πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Αν είναι μεγαλύτερης ηλικίας το άτομο που σε ενδιαφέρει, αν είναι μεγαλύτερης ηλικίας, για να δούμε τι γίνεται εδώ, περίμενε. Αν είναι αρκετά μεγαλύτερης ηλικίας, δείχνει τις επικοινωνίες σας, δείχνει ότι προσπαθεί να έρθει, δουλεύει προς αυτό και δείχνει ότι αξίζει το κόπο να περιμένεις εδώ, να στο πω έτσι, για ένα κοινό μέλλον. Για να δούμε, στο σπίτι σου οι αλλαγές, πάρα πολύ ωραία. Είσαι λίγο θυμωμένη αυτό το διάστημα, μάλλον για τα επαγγελματικά σου βγάζει περισσότερο, ίσως δουλεύεις παραπάνω και δεν αμείβεσαι παραπάνω και εδώ αυτό λες βγαίνει κούραση και έχω πέσει πολύ σωματικά, ενεργειακά έχω πέσει πάρα πολύ και δεν αμείβομαι ίσως. Εκεί σε πιάνει λίγο ο θυμός, έχεις έντονο θυμό αυτές τις μέρες για αυτό το θέμα. Τι έχουμε πει, θα προσέχεις μέχρι και τις 21 του μηνός. 14 έλεγα προχθές, 21 λέω σήμερα. Αλλάζει, μεταβάλλεται αυτό, χαμός γίνεται. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά καινούρια γνωριμία για κάποιους εδώ, δείχνει σε εργασιακό χώρο, πολύ καλή ενέργεια, άλλη περίπτωση είναι αυτή, με τύχη, που αυτός ο άνθρωπος είναι καθαρός, έτσι δεν έχει κάτι άλλο πίσω του, αυτό εννοώ. Σε σκέφτεται λέει και είναι ήδη ερωτευμένος μαζί σου, πάρα πολύ ωραία. Και σε γενικές γραμμές είστε στη φάση που κλείνετε τα πάντα σε ό,τι αφορά το παρελθόν και αρχίζει τώρα η αλλαγή, η αναγέννηση μέσα από μεγάλες αλλαγές που ήρθε η ώρα τώρα, ήρθε η στιγμή να ελευθερωθείς από ό,τι σε κρατούσε πίσω, εννοώ τη σκέψη σου, κατάλαβες, εννοώ τις άσχημες σκέψεις κτλ. Άρα λοιπόν συνέβησαν γεγονότα που σε μεταμόρφωσαν και ήρθε η ώρα να ξεκινήσεις από την αρχή τελείως, έκλεισες ένα κύκλο στα καρμικά ειδικά, πας για και μια καινούργια αρχή που ο άνθρωπος που θα έχει στη ζωή σου θα σε νοιάζεται. Το πιο σημαντικό είναι αυτό, θα έχετε κοινούς στόχους και αυτό το άτομο λέει είχε μια νευρικότητα στο τι θα γίνει μεταξύ σας για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, παίρνει και αυτό το άτομο αποφάσεις γιατί λέει όσο είναι μακριά σου ζει άρρωστα πράγματα, ψυχολογικά δεν είναι καθόλου καλά, οπότε πήρε κάποιες αποστάσεις, από τις οποίες τώρα έβαλε μυαλό σε εισαγωγικά, πήρε τις αποφάσεις του μέσα από τις αποστάσεις και θέλει να συνεργαστείτε σε εισαγωγικά μεταξύ σας για να καταφέρει αυτή η σχέση εδώ πέρα, να κλείσει τα κακό κείμενα του παρελθόντος και να πάμε σε ένα καινούριο μέλλον που θα φέρει
όλα τα καλά, τα δώρα του σύμπαντος που είπαμε με τον τροχό της τύχης. Εδώ είναι το δώρο με το χέρι του Θεού, άρα θα δημιουργηθούν πάρα πολλές σχέσεις, είτε καινούργιες είτε από το παρελθόν, οι οποίες θα έχουν βάση, πιο γερή βάση, πιο σταθερή βάση, πιο τυχερή ενέργεια, ένας κύκλος που αλλάζει, ένα σύμπαν που σου φέρνει επιτυχία, αυθονία και απρόσμενα καλά γεγονότα. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο που είδες ακόμη μία φορά ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, πάτε ένα hype, κάνε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό και πάτησε το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που θα ανέβει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οπότε εγώ βλέπω ότι πάμε σε τεράστιες αλλαγές, τεράστιες που τις περιμένουμε και τις λέμε εδώ και πάρα πολύ καιρό, χρόνια θα έλεγα, γιατί εγώ που το βιώνω λόγω ότι είμαι ηχθής φεύγει όντως ένα βάρος, γιατί είναι σαν να νιώθεις ότι γέρνει ρε παιδί μου η ενέργειά σου, τώρα αρχίζουμε και γινόμαστε λίγο πιο αισιόδοξοι κάθε μέρα και καλύτερα, θα συμβαίνουν και άλλα, θα συμβαίνουν λίγο πράγματα τα οποία θα είναι περίεργα, αλλά δεν θα είχε και έτσι suspense η ζωή μας. Έχουμε τα λατοπίπερο, αλλά θα κλείνουμε προς την καλή ενέργεια. Τώρα αυτό κρατάω εγώ και σε ευχαριστώ θερμά που είδες το βίντεο μου. Να είσαι καλά.